Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και το απόψινό μας βίντεο έχει να κάνει με την κοιλιοκάκη. Μία νόσο που η παγκόσμια επιστημονική κοινότητα την παρομοιάζει με παγόβουνο, καθώς λίγοι είναι εκείνοι οι οποίοι θα πάνε και θα διαγνωστούν με την νόσο, καθώς έχει πάρα πολλά άτυπα συμπτώματα και καθυστερούν πολλοί ασθενείς να λάβουν τη διάγνωσή τους και κατ' επέκταση τη θεραπεία τους. Τι είναι η κοιλιοκάκη? Η κοιλιοκάκη αποτελεί μία από τις πιο κοινές αυτοάνωσες νόσους με παγκόσμια επικράτηση της τάξεως του 1% και σχετίζεται με χρόνια φλεγμονή του λεπτού εντέρου, η οποία οδηγεί σε δυσαπορρόφηση των θρεπτικών συστατικών εξαιτίας της καταστροφής του εντερικού βλενογόνου. Να σας εξηγήσω για να πούμε δύο λόγια γι' αυτό. Ο εντερικός μας βλενογόνος αποτελείται εσωτερικά από λάχνες, οι οποίες είναι, φανταστείτε σαν μικρές τριχούλες, οι οποίες κάνουν περισταλτικές κινήσεις και βοηθούν στο να προαχθεί η τροφή μέσα στο έντερο για να γίνει σωστά η πέψη και η απορρόφηση της τροφής μας. Πιο απλά, ο οργανισμός μας επιτίθεται λανθασμένα στα ίδια του τα κύτταρα σε αυτή τη νόσο. Η νόσος φαίνεται πως έχει μια αδυναμία στις γυναίκες, καθώς έχει τριπλάσια συχνότητα εμφάνισης σε σχέση με τους άντρες. Πάμε να δούμε τι είναι η γλουτένη και πού βρίσκεται. Η γλουτένη είναι υπεύθυνη για όλα τα δυσάρεστα που προαναφέραμε και είναι η πρωτεΐνη που βρίσκεται στα ακόλουθα δημητριακά. Σιτάρι, σίκαλι, βρώμη, κρατήστε έναν αστερίσκο, θα σας πω στη συνέχεια του βίντεο γιατί, και κρυθάρι. Όλα τα υπόλοιπα μπορούν να καταναλωθούν άφοβα. Ποια είναι αυτά? Ρύζι, πατάτα, καλαμπόκι, κοινόα και χρία, μάρανθος και τα παράγωγά τους. Πάμε να δούμε πώς γίνεται η διάγνωση της νόσου. Με εξετάσεις αίματος για τα ειδικά αντισώματα της νόσου IgA, gold standard διάγνωση της νόσου εξακολουθεί να αποτελεί η βιοψία του εντέρου, όμως μπορεί να γίνει και γονιδιακός έλεγχος, καθώς έχουν ταυτοποιηθεί δύο γονίδια που σχετίζονται με την κοιλιοκάκη, το HLA-DQ-A1 και το HLA-DQ-B1. SOS. Προσοχή σε άλλου είδους μετρήσεις, μεθόδους και εικασίες, διότι δεν είναι επιστημονικά τεκμηριωμένες. Πάμε να δούμε τα συμπτώματα της νόσου. Έχουμε διάρρεια, τυμπανισμό, αέρια, στομαχόπονο, κοιλιακό άλγος, κατάθλιψη, οστεοπόρωση, χρόνια κόπωση, ανεμία, απώλεια βάρους και δυσαπορρόφηση. Ποια είναι η θεραπεία? Δυστυχώς, αγαπημένη μου, η μόνη λύση είναι εφόρου ζωής δίαιτα ελεύθερης γλουτένης. Πάμε να δούμε ποια προβλήματα υγείας προκαλεί η καθυστέρηση της διάγνωσης, η δυσκολία της διάγνωσης, αλλά και η αθεράπευτη κοιλιοκάκη. Αύξηση κινδύνου αδενοκαρκινώματος, δηλαδή λέμφωμα του λεπτού εντέρου, το οποίο όμως είναι αναστρέψιμο εάν ακολουθήσουμε μία δίαιτα ελεύθερης γλουτένης για 3-5 χρόνια, σε ίδιο ποσοστό όπως με αυτό του γενικού πληθυσμού. Πλακώδη αδενοκαρκινώματα ισοφάγου ή ισοφάγο Μπάρετ, καρκινώματα στοματοφάρυγγα, οστεοπόρωση, καθώς το ανισοποιητικό μας σύστημα δρά ενάντια στον οστικό ιστό, δημιουργούνται αυτοαντισώματα έναντι της οστεοπρωτεγερίνης και αυξάνεται ο οστικός καταβολισμός. Μειωμένη πρόσληψη στις λιποδιαλυτές βιταμίνες Α, D, Ε, K και σε μέταλλα, τα οποία οδηγούν σε μειωμένο σωματικό βάρος, μειωμένη ανάπτυξη και μειωμένη ενέργεια, σιδηροπενία και ανεμία λόγω της μειωμένης απορρόφησης σιδήρου, θηλυκού οξέως και πιο σπάνια της βιταμίνης B12. Υπάρχει ένας ισχυρισμός ο οποίος εικάζει ότι αυξάνεται η πιθανότητα εμφάνισης άλλων αυτοάνωσων νοσημάτων, το οποίο ακόμα αποτελεί μια υπόθεση και χρήζει περαιτέρω επιστημονικής διερεύνησης. Υπογονιμότητα σε άνδρες και σε γυναίκες. Στις γυναίκες έχουμε καθυστέρηση έναρξης σέμινου ρήσεως, έχουμε πρώιμη εμεινόπαυση καθώς και αμινόρια, επίσης αυξάνεται ο κίνδυνος αυτόματων αποβολών. Τέλος, νευρολογικά και ψυχιατρικά συμπτώματα όπως επιληψία, αταξία, μυελοπάθεια, περιφερική νευροπάθεια και σχιζοφρένεια. Μπορούν να κάνουν όλοι δίαιτα ελεύθερης γλουτένης?
Θα σας το απαντήσω αυτό γιατί με ρωτάτε πολύ. Όχι. Και ο λόγος είναι απλός. Έχουμε μειωμένη πρόσληψη σε φυτικές ίνες, σε σίδηρο, σε φιλικό οξύ και σε ασβέστιο και από την άλλη προσλαμβάνουμε περισσότερες θερμίδες, περισσότερα σάκχαρα και περισσότερο λίπος. Γι' αυτό λοιπόν την ακολουθούν μόνο οι νοσούντες, μιας και είναι και η μόνη θεραπεία τους, μην ξεχνάτε. Πού υπάρχει η γλουτένη? Προσοχή εδώ, διότι αποτελεί κοινό συστατικό που χρησιμοποιείται από τη βιομηχανία τροφίμων, γι' αυτό θέλουμε μεγάλη προσοχή τόσο στην καλλιέργεια, όσο στην άλεση, στην αποθήκευση, στη μεταφορά, αλλά και στην παραγωγή των δημητριακών, για να μην υπάρχει κίνδυνος επιμόλυνσης. Έτσι λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό τα άτομα αυτά που νοσούν από κοιλιοκάκι να λάβουν ένα εξατομικευμένο διαιτολόγιο ελεύθερο γλουτένης, έτσι ώστε να έχουν μια ίσης ποιότητα ζωής με τον υπόλοιπο υγιή πληθυσμό. Άρα λοιπόν αποβάλλουμε από τη διατροφή μας την σίκαλη, το κριθάρι και το σιτάρι και εδώ πέρα ξαναβάζω τον αστερίσκο διότι για τη βρώμη οι πρόσφατες μελέτες έχουν αποδείξει ότι πλέον η κατανάλωσή της είναι ασφαλής και τα αντικαθιστούμε όλα τα παραπάνω με ρύζι, καλαμπόκι και πατάτα. Bonus! Η διατροφική ετικέτα των τροφίμων. Σας παρακαλώ πάρα πολύ πριν καταναλώσετε το οτιδήποτε ελέγχετε να αναγράφετε πάνω στη συσκευασία η ένδειξη gluten free. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και share με τους αγαπημένους σας. Εάν θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μου μπορείτε να με βρείτε εδώ. Εάν έχετε απορίες ή σχόλια μπορείτε να τα αφήσετε κάτω από αυτό το βίντεο και θα απαντήσω άμεσα. Μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Αν δεν έχετε ήδη κάνει εγγραφή στο κανάλι μου μπορείτε να το κάνετε τώρα πατώντας την καμπανούλα. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!